Θα αρχίσουμε την σχολική γιορτή, συναυλία, με την Ευρωπαϊκή Χοροδία του σχολείου μας, που θα ακούσουμε δύο τραγούδια. Το πρώτο είναι ο Οδός Ονείρων, από την Οδό Ονείρων, το όνειρο παιδιών της γειτονιάς, και θα το παρουσιάσει η Ευρωπαϊκή Χοροδία του σχολείου μας, το συνέδεσε ο Μάνος Κατσιδάκης το 1962 για μια θεατρική παράσταση στο Θέατρο Μετροπόλιταν της Αθήνας. Το δεύτερο τραγούδι είναι ο Βιολιστής στη Στέγη. Πρόκειται για ένα θέμα από το πασίγνωστο musical σε μουσική του Τζέρι Μποκ, που διαδραματίζεται στην Τσαρική Ρωσία το 1905. Η θεατρική παράσταση που άνοιξε αυλαία το 1964 κατέληξε κάθε ρεκόρ μακροβιότητας για musical, αφού παίζονταν για 10 χρόνια. Το 1971 δεν γυρίστηκε και ταινία που απέσπασε διάφορα βραβεία. Καλή ακρόαση.